Η εξυπηρέτηση πελατών. Είναι μια φράση που ακούμε συνέχεια. Ένα θέμα που μας αφορά όλους, είτε ως πελάτες είτε από την άλλη πλευρά ως επαγγελματίες. Αλλά τι σημαίνει πραγματικά? Ας το ψάξουμε λίγο βαθύτερα μαζί. Λοιπόν, πάμε κατευθείαν στην ουσία. Όταν κάποιος λέει εξυπηρέτηση πελατών, τι είναι το πρώτο πράγμα που έρχεται στο μυαλό? Θα δείτε ότι η αληθινή της φύση είναι μάλλον πολύ διαφορετική από αυτό που οι περισσότεροι φανταζόμαστε. Για να καταλάβουμε τι είναι, ξέρετε κάτι, ας ξεκινήσουμε από το τι σίγουρα δεν είναι. Δεν είναι, ας πούμε, ο βαριεστημένος υπάλληλος στον γκισέ που με τα βίες σηκώνει το βλέμμα, ούτε εκείνη η ρομποτική φωνή στο τηλέφωνο. Και σίγουρα δεν είναι ένα τηλέφωνο που χτυπάει στο άπειρο, ένα site που σε παιδεύει για να κάνεις μια παραγγελία ή αυτή η βασανιστική διαδικασία για να επιστρέψεις κάτι. Όλοι τα έχουμε ζήσει αυτά. Αυτό δεν είναι εξυπηρέτηση, είναι ταλαιπωρία. Εδώ λοιπόν είναι που ξεκινάμε να γκρεμίζουμε τις παλιές, ξεπερασμένες ιδέες. Ήρθε η ώρα να πατήσουμε ένα reset και να ξεχάσουμε όσα νομίζαμε ότι ξέραμε για την εξυπηρέτηση πελατών. Πρώτο και βασικότερο, η εξυπηρέτηση πελατών δεν είναι απλά ένα τμήμα σε μια εταιρεία. Δεν είναι δουλειά μόνο μιας συγκεκριμένης ομάδας ανθρώπων που κάθονται σε ένα γραφείο. Και ούτε είναι μια ωραία γυαλιστερή ταμπέλα που τη βάζουμε σε ένα κουτάκι στο οργανόγραμμα, έτσι, για να λέμε ότι την έχουμε. Είναι κάτι πολύ πιο βαθύ από αυτό. Και σίγουρα δεν είναι μια γρήγορη, απρόσωπη και αδιάφορη συναλλαγή. Το ανθρώπινο στοιχείο, η στάση, ο τρόπος, αυτά έχουν τεράστια σημασία. Ωραία. Τώρα που καθαρίσαμε το τοπίο από τις παρανοήσεις, ήρθε η στιγμή να δούμε την αληθινή της φύση. Ας ανακαλύψουμε λοιπόν τι είναι τελικά η εξυπηρέτηση πελατών και γιατί αυτή η αλλαγή οπτικής αλλάζει τα πάντα. Και εδώ είναι το μεγάλο μυστικό. Η καρδιά όλης της ιδέας. Η εξυπηρέτηση πελατών δεν είναι διαδικασία, δεν είναι κανόνας, είναι φιλοσοφία. Σκεφτείτε το σαν τα θεμέλια ενός κτηρίου. Είναι η βάση πάνω στην οποία χτίζεται και πρέπει να λειτουργεί ολόκληρη η επιχείρηση. Εντάξει, αν θέλαμε να το πούμε πιο επίσημα, θα λέγαμε ότι είναι ένα σύστημα που συνδέει τα πάντα, τις ενέργειες πριν, κατά τη διάρκεια, ακόμα και μετά την πώληση, με στόχο τη μακροχρόνια ικανοποίηση. Ή, αλλιώς, ένα σύστημα που προσφέρει έγκαιρη, συνεπή και αποτελεσματική εξυπηρέτηση, πάντα από φιλικό προσωπικό. Αλλά ξέρετε κάτι? Ο πιο απλός, ανθρώπινος και, κατά τη γνώμη μου, ο πιο δυνατός ορισμός είναι αυτός: εξυπηρέτηση πελατών είναι απλά να σε ενδιαφέρει πραγματικά να κάνεις κάποιον να χαμογελά. Τόσο απλό και τόσο ουσιαστικό. Αν όμως είναι μια φιλοσοφία που διαπερνά ολόκληρη την επιχείρηση, τότε ποιος έχει την ευθύνη, ποιος την εφαρμόζει στην πράξη? Η απάντηση μπορεί και να σας εκπλήξει. Εδώ λοιπόν έρχεται η επόμενη μεγάλη ιδέα. Ποιος κάνει εξυπηρέτηση πελατών? Όλοι και όλα. Ναι, καλά ακούσατε. Από τους υπαλλήλους στην πρώτη γραμμή μέχρι και εκείνους στο back office που δεν τους βλέπει ποτέ κανείς. Η manager εννοείται, αλλά πάει και ακόμα παραπέρα. Ακόμα και τα άψυχα αντικείμενα παίζουν ρόλο. Τα έπιπλα σε έναν χώρο αναμονής, η ταχύτητα με την οποία φορτώνεις το σελίδα, ο τεχνικός που έρχεται για μια εγκατάσταση. Όλα συμβάλλουν στη συνολική εμπειρία. Και τι πετυχαίνουμε με όλη αυτή την προσπάθεια? Τι προσφέρουμε τελικά? Προσφέρουμε αυτά που όλοι ως πελάτες πάντα θέλαμε και θα θέλουμε. Ευκολία, ταχύτητα, αποτελεσματικότητα, προσωπική επαφή, εμπιστοσύνη. Και φυσικά συνέπεια. Να ξέρεις δηλαδή ότι κάθε φορά θα έχεις την ίδια καλή ποιότητα εξυπηρέτησης. Και τώρα φτάνουμε στο ζουμί. Γιατί όλη αυτή η φιλοσοφία δεν είναι απλά μια ρομαντική ιδέα, αλλά ο πιο ισχυρός κινητήρας ανάπτυξης για μια επιχείρηση. Ας δούμε μαζί τον κύκλο της επιτυχίας. Κοιτάξτε αυτή την εικόνα. Αποτυπώνει έναν θετικό αυτοτροφοδοτούμενο κύκλο. Λειτουργεί κάπως έτσι. Όταν εξυπηρετούμε σωστά τους πελάτες, τι κάνουν αυτοί? Επιστρέφουν. Και όχι μόνο αυτό, επιστρέφουν ικανοποιημένοι. Και όταν είναι ικανοποιημένοι, ξοδεύουν περισσότερα. Είναι απλό. Και εδώ είναι που ο κύκλος κλείνει και γίνεται μαγικός. Αν οι πελάτες ξοδεύουν περισσότερα, τότε και εμείς, οι εργαζόμενοι, είμαστε πιο ικανοποιημένοι. Και τι θέλουμε να κάνουμε? Να τους εξυπηρετήσουμε ακόμα καλύτερα. Και έτσι, ο κύκλος ξεκινά από την αρχή όλο και πιο δυνατός. Και αυτό είναι ίσως το πιο σημαντικό που πρέπει να κρατήσουμε. Το κέρδος είναι το αποτέλεσμα, δεν είναι ο αρχικός στόχος. Δεν κάνεις καλή εξυπηρέτηση για να βγάλεις χρήματα. Βγάζεις χρήματα επειδή κάνεις καλή εξυπηρέτηση. Επειδή νοιάζεσαι πραγματικά. Η διαφορά είναι τεράστια.
Καθώς φτάνουμε στο τέλος αυτής της σύντομης ανάλυσης, το θέμα αφήνει τη θεωρία και γίνεται κάτι πολύ προσωπικό. Μένει ένα τελευταίο, απλό ερώτημα που αξίζει να το σκεφτούμε. Το ερώτημα λοιπόν που μένει στον αέρα για τον καθένα και την καθεμία από εμάς είναι αυτό. Εξυπηρετούμε τους άλλους όπως θα θέλαμε να μας εξυπηρετούν εμάς? Μια τόσο απλή ερώτηση που η απάντησή της όμως μπορεί να αλλάξει τα πάντα. Όλα αυτά που συζητήσαμε σήμερα προέρχονται από το υλικό και τη σκέψη του Δημήτρη Σεραφιμίδη. Όποιος θέλει να ψάξει περισσότερα, πραγματικά αξίζει τον κόπο.